Στην πόλη της Καβάλας βρίσκεται από το απόγευμα της 4ης 30 Ιουνίου ο αναπληρωτής Υπουργός Εσωτερικών Στέλιος Πέτσας. Είχε συνάντηση με τον Δήμαρχο Καβάλας Θόδωρο Μουριάδη, όπου συζήτησαν θέματα της τοπικής αυτοδιοίκησης, το πρόγραμμα Φιλόδημος και τα προγράμματα ΕΣΠΑ. Σήμερα είχαμε τη χαρά να υποδεχθούμε στην πόλη μας και στο Δημαρχείο φυσικά τον Υφυπουργό, τον κύριο Πέτσα. Θέλω να τον ευχαριστήσω και για την προσωπική του παρουσία, αλλά και όσες φορές χρειάστηκε να επέμβει για θέματα του Δήμου, αλλά και γενικότερα των Δήμων όμως, και άκουγε, και ξέρετε μερικές φορές το θέμα δεν είναι μόνο να ακούς, αλλά είναι και να υλοποιείς, και μας βοήθησε σε πάρα πολλά από τα θέματα τα οποία έχουμε θέσει. Σήμερα λοιπόν στη συνάντηση αυτή τέθηκαν πάλι διάφορα θέματα που αφορούν την τοπική αυτοδιοίκηση. Συζητήσαμε για το Φιλόδημος, ένα πολύ φιλόδοξο πρόγραμμα το οποίο βοηθάει τους Δήμους να κάνουμε πολλά να καλύψουμε πολλές από τις ανάγκες που έχουμε. Είπαμε πώς μπορεί να γίνει, να προχωρήσει η συνέχεια. Μιλήσαμε γενικότερα για το ΕΣΠΑ, αλλά και για τα προβλήματα που σας είπα, που απασχολούν την τοπική αυτοδιοίκηση. Είμαι σίγουρος ότι όπως βοηθούσε μέχρι τώρα ο κ. Πέτσας, το ίδιο πράγμα θα συνεχίσει και από εδώ και πέρα. Ψηλά στην ατζέντα βρέθηκαν θεσμικά ζητήματα για την κυβερνησιμότητα των Δήμων, την έλλειψη προσωπικού που οδηγεί σε αποψήλωση των υπηρεσιών. Είχαμε μια πολύ επικοδομητική συζήτηση, η οποία επικεντρώθηκε σε θέματα θεσμικά, προσωπικού και αναπτυξιακά. Όσον αφορά τα θεσμικά ζητήματα, χαίρομαι που αντιλαμβάνομαι ότι είμαστε στο ίδιο μήκος σχήματος για την κυβερνησιμότητα των Δήμων, που δίνουν πραγματικά λύσεις στα προβλήματα των δημοτών και όχι να εγκλωβιζόμαστε σε μια στήρα συζήτηση στα δημοτικά συμβούλια χωρίς αποτέλεσμα. Στο όσον αφορά τα ζητήματα του προσωπικού, έχετε την αμέριστη στήριξή μας στα θέματα που σας απασχολούν, της υποστελέχωσης και της αποψήλωσης, ας το πω έτσι, μέσω της κινητικότητας. Και όπως είχαμε την ευκαιρία να πούμε και αλλού σήμερα μαζί με τον Γενικό, τον κ. Σταυρονιδάκη, την Δευτέρα έχουμε μια προγραμματισμένη σύσκεψη στο Υπουργείο προκειμένου να δρομολογήσουμε θέματα που αφορούν την καλύτερη στελέχωσή σας. Η υπηρεσία στον Δήμο είναι μια υπηρεσία πρώτης γραμμής. Και επομένως υπάρχουν άλλες ελκυστικότερες υπηρεσίες για πάρα πολλούς υπαλλήλους. Αλλά εδώ πέρα πρέπει να βρίσκουμε πάντα την ισορροπία ανάμεσα στην καλύτερη δυνατή παροχή υπηρεσιών προς τον φορολογούμενο δημότη και πολίτη και φυσικά στην καλύτερη δυνατή στελέχωση όλων των υπηρεσιών αιχμής της ελληνικής δημόσιας διοίκησης. Και αυτό θα προσπαθήσουμε να κάνουμε. Τέλος έγινε εκτενής αναφορά και στα αναπτυξιακά θέματα. Όσον αφορά τα αναπτυξιακά θέματα, πολύ σωστά είπε ο Δήμαρχος ότι η Καβάλα ήταν ένας Δήμος ο οποίος είχε υποφεληθεί ήδη από νωρίς, χάρη στον καλό σχεδιασμό της Δημοτικής Αρχής και γενικά των έργων τα οποία είχαν δρομολογηθεί όλο το προηγούμενο διάστημα και ήταν 18 περίπου εκατομμύρια ευρώ ενταγμένα έργα στο Φιλόδημος. Και ο διάδοχος αυτού του προγράμματος, το πρόγραμμα Αντώνης Τρίτσης, λόγω του πλαφόνου που είχε θεσπιστεί, άφηνε ένα μικρό περιθώριο για να ενταχθούν τα έργα τα οποία έχει υποβάλει η Δημοτική Αρχή. Όμως, μέσω των συνεργειών, τις οποίες έχουμε δρομολογήσει το τελευταίο διάστημα, μεταφέρουμε ένα σημαντικό κομμάτι των ενταγμένων έργων του Φιλόδημου στο ΕΣΠΑ. Έτσι, απελευθερώνονται πόροι για τα νέα έργα που έχουν υποβληθεί από τη Δημοτική Αρχή και έχουμε μια προτεραιοποίηση στα χέρια μας, την οποία θα δρομολογήσουμε το επόμενο διάστημα, ώστε πράγματι αρκετά έργα που αφορούν είτε παραδοσιακές υποδομές όπως αυτές που είπαμε πριν, η ίδρυυση και η αγροτική οδοπία που έχουν δρομολογηθεί, αλλά και έργα που αφορούν κυρίως την αστική αναζωογόνηση και τα οποία αλλάζουν την όψη στην τοπική κοινωνία και βοηθούν τους πολίτες να αντιλαμβάνονται καλύτερα πώς μπορούμε να έχουμε ένα πόλο έλξης, δημιουργία τοποσίμων και γενικά επισκεψιμότητας στην πόλη. Άρα, με πολύ χαρά θα δούμε το επόμενο χρονικό διάστημα να εντάσσονται και αυτά τα έργα και να δρομολογούνται. Και όπως είπε και ο Δήμαρχος, θα είμαστε πάντα δίπλα, σύμμαχοι στην κοινή προσπάθεια να κάνουμε την καθημερινότητα των πολιτών καλύτερη.